Λοιπόν, τελευταία μέρα σήμερα στην Μπαγκόγκ. Μπήκα σε αυτό το μαγαζί, είναι σούσι, Tokyo Buffet. Τρως ό,τι θες, πίνεις αναψυκτικά όσα θες, έχει παγωτά, έχει με 8 ευρώ. Δείτε λίγο εδώ και θα σας πάω λίγο πιο μετά. Έτσι, 10 ευρώ πες, γιατί έπεσε η ισοτιμία του μπατ με το ευρώ. Με 10 ευρώ λοιπόν θα σας φέρω πιο κοντά. Τρως αυτά, έχει φρούτα, έχει ανανάδες, έχει καρπούζια, έχει παγωτά. Μπορείς να κάνεις σούπα, να φτιάξεις όπως εδώ ο διπλανός μου. Έχει ξεσκιστεί να τρώει αυτός. Έχει αλλάξει 20 πιάτα σε 20 λεπτά. Βλέπετε εδώ. Εδώ πατάς το κουμπί, βράζει το νερό και ρίχνεις μέσα τι θες και το κάνει σούπα. Λοιπόν, έχει αναψυκτικά, έχει χυμούς, είπαμε. Ah, okay, no photo. Kagum.